Η ιστορία που ακολουθεί είναι μια αληθινή εξομολόγηση. Είμαι ο Πέτρος και περιμένω τα σχόλιά σας. Σήμερα θα σας πω την ιστορία του Γιάννη. Ένας απλός άνθρωπος, δουλευταράς, χωρίς κακία, χωρίς δεύτερες σκέψεις για ανθρώπους γύρω του. Αυτός ο τύπος που κάποιοι εκμεταλλεύονται εύκολα. Ας πάμε από την αρχή. Ο Γιάννης και ο Μάριος ήταν φίλοι από τα 18 τους. Ίδια γειτονιά, ίδιος στρατός, ίδιες παρέες για χρόνια. Ο τύπος της φιλίας που δεν χρειάζεται εξηγήσεις. Απλά υπάρχει γιατί ήταν πάντα εκεί. 20 χρόνια μαζί. Αυτό το 20 χρόνια είναι σημαντικό, γιατί η εμπιστοσύνη δεν χτίζεται με λόγια, χτίζεται με πράξεις. Με μικρά πράγματα που συσσωρεύονται αργά χρόνο με το χρόνο, μέχρι να γίνουν κάτι που δεν αμφισβητείς πια. Και ο Μάριος το ήξερε πολύ καλά αυτό. Στα 30 τους ανοίξανε μαζί το συνεργείο. Δεν ήταν μεγάλο μαγαζί, ένας χώρος σε μια φτωχογειτονιά και αρκετό χώρο για να δουλεύεις άνετα. Ήταν αυτό που μπορούσαν να ανοίξουν με τις δικές τους δυνάμεις χωρίς να χρωστάνε πολλά. Ο Γιάννης ήταν αυτός που δούλευε. Έμπαινε κάτω από τα αυτοκίνητα, λέρωνε τα χέρια του, μιλούσε με τους πελάτες και έκλεινε τελευταίος κάθε βράδυ. Ο Μάριος ήταν αυτός που μιλούσε. Διαπραγματεύσεις, προμηθευτές, χαρτιά, λογαριασμοί, ήξερε πώς να μιλάει σε οποιονδήποτε. Ένα μηχανικό, έναν επιχειρηματία, ένα βάπου με παλιό αυτοκίνητο, ο Μάριος άλλαζε τρόπο για κάθε ένα ξεχωριστά. Αυτή η ικανότητα φαινόταν χάρισμα. Στην πραγματικότητα ήταν εργαλείο. Ο Γιάννης θυμόταν αργότερα κάποιες στιγμές, τις ξαναζούσε στο μυαλό του και προσπαθούσε να βρει πού είχε χάσει το δρόμο. Μια φορά είχαν διαφωνήσει για μια μεγάλη δαπάνη στο μαγαζί. Ο Γιάννης ήθελε να αγοράσουν καινούργιο εξοπλισμό, ακριβό αλλά αναγκαίο. Ο Μάριος είχε αντιρρήσεις αρχικά. Μετά ξαφνικά υποχώρησε. Εντάξει, κάνε ό,τι θέλεις. Εσύ ξέρεις καλύτερα από μένα. Τότε ο Γιάννης το είδε σαν σεβασμό, σαν όριμη στάση. Αργότερα κατάλαβε ότι ο Μάριος υποχωρούσε πάντα στα μικρά για να κερδίζει στα μεγάλα. Έδινε λίγο εδώ για να παίρνει πολύ εκεί, πάντα με τον ίδιο τρόπο, πάντα υπολογισμένα. Μια άλλη φορά ο Γιάννης είχε πρόβλημα με ένα προμηθευτή. Του είχε δώσει λάθος εξαρτήματα και άρνιοταν να τα αλλάξει. Ο Γιάννης ήταν έτοιμος να πάρει τηλέφωνο και να τα βάλει μαζί του. Ο Μάριος το σταμάτησε. «Άσε με μένα», του είπε. 2 μέρες αργότερα ο προμηθευτής έστειλε τα σωστά εξαρτήματα και μια συγγνώμη. Ο Γιάννης δεν ρώτησε πώς το έκανε, ο Μάριος δεν εξήγησε και αυτή η σκηνή έγινε ακόμα ένα τούβλο στο κτίριο της εμπιστοσύνης. Αν κοιτάς πίσω σε τέτοιες στιγμές, αναρωτιέσαι πόσα από αυτά ήταν σχεδιασμένα. Πόσα ήταν υπολογισμένα ακριβώς για να σε κάνουν να πιστέψεις τον άλλον. Δεν υπάρχει τρόπος να ξέρεις και αυτό είναι που σε τρελαίνει. Στα χρόνια που είχαν μαζί το συνεργείο, ο Μάριος είχε φροντίσει να γίνει απαραίτητος. Ήξερε τους προμηθευτές, ήξερε τους λογαριασμούς, ήξερε τους πελάτες, όλες οι επαφές περνούσαν μέσα από αυτόν. Αν κάποιος ήθελε να μάθει κάτι για το συνεργείο, έπρεπε να μιλήσει πρώτα στο Μάριο. Και το πιο σημαντικό, είχε φροντίσει να μην υπάρχει πουθενά επίσημα. Η άδεια λειτουργίας ήταν στο όνομα του Γιάννη. Η εφορία γνώριζε μόνο το Γιάννη. Τα τιμολόγια, τα βιβλία, οι συμβάσεις, όλα στο όνομα του Γιάννη. Αν κάποιος έψαχνε ποιος ήταν ο ιδιοκτήτης, η απάντηση ήταν μόνο ένα άτομο. Τότε αυτό φαινόταν λογικό. Ο Γιάννης ήταν αυτός που δούλευε, αυτός που είχε την τεχνογνωσία. Ήταν φυσικό να έχει το όνομά του στα χαρτιά. Κάποια στιγμή ο Μάριος άρχισε να φέρνει ανταλλακτικά. Φθηνά, πολύ φθηνά. Φρένα, φίλτρα, εξαρτήματα κινητήρα, τα έφερνε σε κούτες χωρίς πολλή κουβέντα, χωρίς χαρτιά. «Τα πήρα από ένα τύπο που αδειάζει αποθήκη», είπε. «Έχουν τιμολόγιο», ρώτησε ο Γιάννης. «Έρχεται», του είπε ο Μάριος. Ο Γιάννης δεν επέμεινε, γιατί να επιμείνει. Ήταν ο Μάριος, 20 χρόνια φίλοι. Ο άνθρωπος που λύνει προβλήματα δεν τα δημιουργεί. Αν έλεγε ότι τα χαρτιά έρχονταν, θα έρχονταν. Τα τιμολόγια δεν ήρθαν ποτέ. Αλλά τα ανταλλακτικά συνέχιζαν να έρχονται. Κάθε δεύτερη εβδομάδα μια καινούρια παρτίδα. Κι έτσι κάθε φορά ο Μάριος έλεγε ότι τα χαρτιά θα ακολουθούσαν. Ο Γιάννης τα χρησιμοποιούσε.
Τα έβαζε στα αυτοκίνητα, τα χρέωνε και εισέπρατε. Δεν υποψιάστηκε τίποτα. Τα ανταλλακτικά όμως ήταν κλεμμένα. Ο Μάριος ήξερε ακριβώς τι αγόραζε και από ποιον. Δεν τον είχαν ξεγελάσει, ήταν μέρος της αλυσίδας. Και χρειαζόταν ένα πρόσωπο, ένα όνομα μπροστά σε περίπτωση που τα πράγματα πήγαιναν στραβά. Αυτό το όνομα ήταν ο Γιάννης. Ήταν πρωί Τετάρτης. Ο Γιάννης μόλις είχε ανοίξει το συνεργείο. Είχε φτιάξει τον καφέ του, είχε βάλει τη φόρμα του και είχε μπει το πρώτο αυτοκίνητο της ημέρας για επισκευή. Μια κανονική μέρα. Στις 9 ακριβώς σταμάτησαν 2 αυτοκίνητα έξω από το συνεργείο. Βγήκαν 6 άτομα. Μερικοί με στολή, μερικοί χωρίς. Αστυνομία. Ο Γιάννης τους κοίταξε από μέσα χωρίς να καταλαβαίνει. Σκέφτηκε ότι ίσως έψαχναν κάποιον άλλον, ίσως λάθος διεύθυνση. Δεν ήταν λάθος διεύθυνση. Του έδειξαν το ένταλμα. Έκαναν έρευνα στο συνεργείο και πήραν τα πάντα. Ανταλλακτικά, βιβλία, τιμολόγια, αρχεία. Φωτογράφησαν κάθε γωνιά. Δούλεψαν γρήγορα και αθόρυβα, σαν να το είχαν κάνει πολλές φορές ξανά. Ο Γιάννης στεκόταν στη μέση του συνεργείου και κοιτούσε. Δεν μπορούσε να μιλήσει. Τηλεφώνησε στο Μάριο, αλλά εκείνος δεν απάντησε. Ξανατηλεφώνησε και τίποτα. Έστειλε μήνυμα, δεν το διάβασε ποτέ. Εκείνη τη στιγμή ο Γιάννης σκέφτηκε ότι μάλλον δεν είχε σήμα, μάλλον κοιμόταν ή κάτι τέτοιο. Τον πήγαν στο τμήμα. Εκεί μέσα σε μερικές ώρες κατάλαβε. Ο Μάριος είχε φύγει 6 ώρες πριν τον έλεγχο. Πτήση για Βουκουρέστι με μια χειραποσκευή και εξαφανίστηκε. Δεν ήταν σύμπτωση. Ήξερε ότι ο έλεγχος ερχόταν. Είχε ετοιμαστεί. Είχε προγραμματίσει κάθε λεπτομέρεια. Και είχε αφήσει το Γιάννη πίσω. Αυτόν που δεν ήξερε τίποτα. Αυτόν του οποίου το όνομα ήταν παντού. Αυτόν που ήταν τέλειος για να σηκώσει το βάρος. Αυτός λέγεται μπροστινός. Το άτομο που βάζεις μπροστά για να κρυφτείς από πίσω του, αυτό που θα πιαστεί και θα την πληρώσει. Ο Γιάννης δεν ήξερε ότι έπαιζε αυτό το ρόλο, αλλά τον έπαιζε χρόνια. Ο δικηγόρος του Γιάννη ήταν καλός, ήξερε τι έκανε. Αλλά ακόμα και ο καλύτερος δικηγόρος δεν μπορεί να νικήσει τα χαρτιά. Και τα χαρτιά έλεγαν ότι ο Γιάννης ήταν ο ιδιοκτήτης. Ήταν δικό του το μαγαζί που βρέθηκαν τα κλεμμένα ανταλλακτικά. Ότι αυτά χρησιμοποιήθηκαν σε εργασίες που εκείνος έκανε και πληρώθηκε. Η υπεράσπιση ήταν απλή. Δεν ήξερε. Τα ανταλλακτικά τα έφερνε ο Μάριος. Αυτός ήταν ο άνθρωπος πίσω απ' όλα. Αλλά ο Μάριος δεν ήταν εκεί για να το πει. Και χωρίς αυτόν, ο Γιάννης δεν μπορούσε να δείξει σε κανέναν ότι υπήρχε κάποιος άλλος. Η δίκη κράτησε μήνες, αναβολές, δικαστήρια, μάρτυρες. Ο Γιάννης πήγαινε κάθε φορά με την ελπίδα ότι κάτι θα άλλαζε. Δεν άλλαξε τίποτα. Καταδικάστηκε σε 5 χρόνια φυλάκιση και πρόστιμο που θα χρειαζόταν χρόνια να πληρώσει. Η μέρα που μπήκε μέσα ήταν κρύα. Η αδελφή του ήταν έξω από το δικαστήριο και έκλαιγε. Ο Γιάννης δεν έκλαψε. Δεν ξέρω αν δεν μπορούσε ή αν είχε εξαντλήσει τα πάντα μέσα στους μήνες της δίκης. Την αγκάλιασε, της είπε να μην ανησυχεί και μπήκε. Η φυλακή δεν είναι αυτό που βλέπουμε στις ταινίες, είναι πιο βαρετή, πιο γκρίζα, πιο επαναληπτική. Κάθε μέρα σχεδόν ίδια με την προηγούμενη. Ξύπνημα, φαγητό, λίγη ώρα έξω και πάλι μέσα. Πάλι από την αρχή. Για έναν άνθρωπο που είχε δουλέψει όλη του τη ζωή με τα χέρια, αυτή η ακινησία ήταν βαριά. Αλλά ο χρόνος ήταν χειρότερος. Πολύς χρόνος και πολλές σκέψεις που δεν έχουν που να πάνε. Τον Στέλιο τον πρόσεξε από νωρίς. Σε τέτοια μέρη υπάρχουν 2 τύποι. Αυτοί που μιλάνε πολύ και αυτοί που μιλάνε λίγο. Αυτοί που θέλουν να φαίνονται και αυτοί που δεν τους νοιάζει καθόλου. Ο Στέλιος ήταν από τους δεύτερους. Γύρω στα 45, ψηλός, ήρεμος, με βλέμμα που δεν έχανε τίποτα γύρω του. Δεν έκανε φασαρία, δεν έψαχνε παρέες. Καθόταν, παρακολουθούσε και όταν μιλούσε είχε πάντα κάτι να πει. Αυτοί που μιλάνε λίγο σε τέτοια μέρη αξίζει να τους ακούς.
1 μήνα μετά που μπήκε ο Γιάννης, ο Στέλιος κάθισε δίπλα του στην αυλή. Δεν είπε καλημέρα, δεν ρώτησε αν θέλει παρέα, απλά κάθισε. Για λίγο δεν είπαν τίποτα. Ο Γιάννης είχε ήδη μάθει ότι δεν χρειάζεται να γεμίζεις πάντα τη σιωπή. Μετά ο Στέλιος είπε «Για πες μου». Ο Γιάννης δεν ήξερε γιατί του μίλησε, ίσως γιατί ήταν καιρός να το πει κάπου. Ίσως γιατί κάτι σε αυτόν τον άνθρωπο έλεγε ότι μπορούσε να τον ακούσει χωρίς να τον κρίνει. Του είπε τα πάντα. Για το Μάριο, το συνεργείο, τα ανταλλακτικά, τη δίκη, όλα. Ο Στέλιος τον άκουσε μέχρι τέλους, χωρίς να τον διακόψει ούτε μία φορά. Μετά είπε «Σε έκαναν μπροστινό». Ο Γιάννης το ήξερε, αλλά το να το ακούσει από κάποιον άλλον είναι διαφορετικό. Είναι σαν επιβεβαίωση, σαν να λέει κάποιος «Αυτό έγινε». Δεν τρελάθηκες, δεν παρανοείς. «Ξέρω», είπε ο Γιάννης. «Ο τύπος σου έφυγε στο εξωτερικό?» «Ναι». «Ξέρεις πού?» «Όχι». Ο Στέλιος κοίταξε μπροστά και σκεφτόταν κάτι. «Σε νοιάζει να τον βρούνε?» Ο Γιάννης δεν κατάλαβε αμέσως. «Τι εννοείς?» «Εννοώ αυτό που είπα». «Ναι», είπε τελικά ο Γιάννης, «με νοιάζει». Ο Στέλιος έγνεψε αργά. «Θα δω τι μπορεί να γίνει». Και τελείωσε εκεί, δεν είπε τίποτα άλλο. Δεν εξήγησε ποιον θα ρωτούσε, δεν είπε ποιους ανθρώπους είχε έξω. Δεν ανέφερε ούτε ένα όνομα, απλά σηκώθηκε και έφυγε. Ο Γιάννης έμεινε εκεί και σκέφτηκε τι ακριβώς είχε πει αυτός ο άνθρωπος και κατάλαβε ότι δεν έπρεπε να ρωτήσει περισσότερα. Ο Στέλιος ήταν μέσα για εταιρική απάτη, πολύπλοκη υπόθεση, δεν μιλούσε για αυτά. Αλλά πριν τη φυλακή, κινούνταν σε κύκλους που δεν ήταν καθαροί, δεν ήταν βίαιος τύπος, δεν ήταν αυτό που φαντάζεσαι όταν ακούς εγκληματίας. Ήταν ένας άνθρωπος που κάποια στιγμή είχε πάρει αποφάσεις που τον είχαν φέρει εκεί που ήταν. Και σε αυτούς τους κύκλους είχε ανθρώπους που του χρωστούσαν χάρες. Ο αδερφός του Στέλιου τον επισκεπτόταν τακτικά. Ήταν ο μόνος τρόπος επικοινωνίας που είχε με τον κόσμο έξω. Σε μία από αυτές τις επισκέψεις του είπε κάτι. Ένα όνομα. Μάριος. Τελευταία γνωστή τοποθεσία Βουκουρέστη. Κινείται σε ανταλλακτικά αυτοκινήτων. Του είπε να το περάσει παρακάτω σε κάποιον που ήξερε. Δεν χρειάστηκε να εξηγήσει τίποτα άλλο. Ο Γιάννης δεν ήξερε αυτές τις λεπτομέρειες, δεν του τις είπε ο Στέλιος και ήταν καλά που δεν τις ήξερε. Γιατί υπάρχουν πράγματα που είναι καλύτερο να αγνοείς, ειδικά όταν είσαι μέσα και δεν θες να ανοίξεις άλλα μέτωπα. Ο Γιάννης απλά ήξερε ότι ο Στέλιος θα έκανε κάτι. Δεν ήξερε τι, δεν ρώτησε και αυτό τον έκανε να νιώθει λιγότερο μόνος, έστω λίγο. Οι μήνες περνούσαν. 3, 4, 5, 6. Ο Γιάννης βρήκε ρουτίνα, δούλευε στο συνεργείο της φυλακής, χαμογελούσε πικρά κάθε φορά, αλλά δούλευε. Ήταν ό,τι ήξερε. Πιάβαζε. Η αδερφή του έφερνε βιβλία. Δεν ήταν αναγνώστης πριν, αλλά έγινε. Μιλούσε με το Στέλιο, όχι κάθε μέρα και όχι πάντα για σοβαρά, μερικές φορές για ποδόσφαιρο, μερικές φορές για το φαγητό. Αυτές οι κουβέντες ήταν πιο σημαντικές από ό,τι φαινόταν. Σου θυμίζουν ότι είσαι άνθρωπος, ότι υπάρχεις ακόμα. Οι νύχτες ήταν χειρότερες. Τις νύχτες ο Γιάννης ξυπνούσε και σκεφτόταν τον Μάριο. Πόσα χρόνια είχαν περάσει μαζί, πόσα είχαν μοιραστεί και αναρωτιόταν αν ήταν ποτέ πραγματικά φίλοι ή αν ο Μάριος απλά τον κοιτούσε από νωρίς σαν εργαλείο. Δεν υπάρχει απάντηση σε αυτή την ερώτηση και αυτό είναι το χειρότερο από οποιαδήποτε απάντηση. 7 μήνες μετά που μπήκε, ο Στέλιος το βρήκε ένα πρωί στην αυλή. Κάθισε, δεν κοίταξε το Γιάννη, μίλησε σαν να έλεγε κάτι συνηθισμένο. Είναι στη Γερμανία, στο Ντίσελντορφ. Συνεχίζει με ανταλλακτικά. Ο Γιάννης δεν κουνήθηκε. Πώς το ξέρεις? Το ξέρω. Δεν είπε τίποτα άλλο, δεν εξήγησε ποιος το βρήκε ή πώς, δεν ανέφερε κανένα όνομα. Η πληροφορία ήρθε και σταμάτησε εκεί. Τι γίνεται τώρα, ρώτησε ο Γιάννης. Τίποτα από εμάς, είπε ο Στέλιος. Από εδώ και πέρα είναι δουλειά άλλων. Ο Γιάννης κατάλαβε. Η πληροφορία έφτασε εκεί που έπρεπε να φτάσει, ανώνυμα, χωρίς ύφνη. Σε αυτιά που ήξεραν τι να κάνουν με αυτήν. Και από εκεί η μηχανή άρχισε να κινείται από μόνη της. Ο Μάριος συνελήφθη στο Ντίσελντορφ 5 μήνες αργότερα.
Είχε μπει σε νέο δίκτυο εκεί. Ίδιος τρόπος, ίδια δουλειά, άλλη χώρα. Αυτός ήταν ο Μάριος. Δεν άλλαζε, απλά μετακινούνταν. Οι γερμανικές αρχές τον παρακολουθούσαν, τον έπιασαν και τον ανέκριναν. Και σε αυτή την ανάκριση βγήκαν πράγματα, ονόματα και τοποθεσίες, τρόπος λειτουργίας και ανάμεσα σε αυτά βγήκε και η Ελλάδα. Βγήκε ένα συνεργείο. Βγήκε μια ιστορία που τέριαζε πολύ με μια υπόθεση που ήταν ήδη κλειστή. Οι ελληνικές αρχές σύγκριναν τα μοτίβα και ήταν ίδια. Ο τρόπος ήταν ίδιος, τα χρονικά στοιχεία τέριαζαν τέλεια. Και η υπόθεση του Γιάννη ξανανοίχτηκε. Ο Γιάννης έμαθε για την αθώωσή του 18 μήνες μετά που είχε μπει μέσα. Ο δικηγόρος του ήρθε στη φυλακή. Του εξήγησε τα πάντα. Ότι η υπόθεση ξανανοίχτηκε, ότι τα νέα στοιχεία άλλαζαν τα πάντα και ότι η ποινή ακυρώνεται και σύντομα βγαίνει. Ο Γιάννης τον άκουσε, δεν πανηγύρισε, δεν χάρηκε φανερά, είπε μόνο «Πότε βγαίνω?» «Σε λίγες εβδομάδες, χρειάζεται λίγος χρόνος για τις διατυπώσεις». «Εντάξει». Και σηκώθηκε και γύρισε στο κελί του. Αυτό που νιώθει σε μια τέτοια στιγμή είναι δύσκολο να το εξηγήσεις. Δεν είναι μόνο χαρά, είναι και κάτι άλλο. Μια κούραση βαθιά. Μια αίσθηση ότι κάτι πήγε και δεν έρχεται πίσω. 18 μήνες. 18 μήνες από μια ζωή που δεν ξαναπαίρνεις. Η αθώωση δεν σβήνει το χρόνο. Λέει μόνο ότι είχες δίκιο. Εσύ ήσουν αθώος από την αρχή. Και αυτό μετράει. Αλλά έχει ένα κόστος που δεν πηγαίνει πουθενά. Τις τελευταίες μέρες πριν βγει ο Γιάννης πήγε να βρει το Στέλιο. Ήταν συναυλή στη συνηθισμένη του γωνιά. Καθόταν και κοίταζε κάπου μακριά. Ο Γιάννης κάφησε δίπλα του. Δεν μίλησαν για λίγο, αλλά μετά ο Γιάννης είπε «Πόσο σου μένει?» «Άλλοι 9 μήνες». «Βγαίνω σε μερικές μέρες», του λέει ο Γιάννης. «Το άκουσα», απαντάει ο Στέλιος. Και μετά σιωπή. «Όταν βγεις», είπε ο Γιάννης, «έλα να με βρεις. Θα ξανανοίξω το συνεργείο, αυτή τη φορά μόνος μου. Αν θέλεις δουλειά, υπάρχει». Ο Στέλιος τον κοίταξε. Για πρώτη φορά από τότε που τον ήξερε, κάτι πέρασε από το πρόσωπό του. Δεν ήταν χαρά, δεν ήταν ανακούφιση, ήταν κάτι πιο ήσυχο από αυτά. Ο Στέλιος του είπε «Θα έρθω». Τη μέρα που βγήκε ο Γιάννης τον περίμενε η αδερφή του. Χωρίς πολύ κόσμο, χωρίς φασαρία. Αυτή, ένα αυτοκίνητο και ένα πρωινό που άρχισε να ζεσταίνει. Τον αγκάλιασε σφιχτά και δεν είπαν τίποτα για αρκετή ώρα. Μετά μπήκαν στο αυτοκίνητο και έφυγαν. Ο Γιάννης κοίταζε έξω από το παράθυρο. Δρόμοι που τους ήξερε, κτίρια, ανθρώπους, αυτοκίνητα. Η πόλη ήταν εκεί, αδιάφορη, συνεχίζοντας σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Σκέφτηκε τον Μάριο, αλλά μόνο για μια στιγμή. Δεν του άξιζε παραπάνω. Σκέφτηκε τον Στέλιο και αυτή η σκέψη έμεινε. 9 μήνες αργότερα, ένα πρωί Σεπτεμβρίου, μια φιγούρα εμφανίστηκε στην πόρτα του συνεργείου. Ο Στέλιος με ένα μικρό σακίδιο στον ώμο, καθαρά ρούχα και το ίδιο ήρεμο βλέμμα που είχε μέσα. Ο Γιάννης βγήκε κάτω από ένα αυτοκίνητο και τον κοίταξε. «Ξέρεις από αυτοκίνητα?» του είπε. «Κάτι λίγα», απάντησε ο Στέλιος. «Μαθαίνεις?» είπε ο Γιάννης. «Ναι». Δεν χρειάστηκαν άλλα λόγια. Υπάρχει κάτι που δεν καταλαβαίνουμε εύκολα για τους ανθρώπους. Ότι αυτοί που σε βοηθάνε στις χειρότερες στιγμές δεν είναι πάντα αυτοί που θα περίμενες. Δεν είναι οι παλιοί φίλοι, δεν είναι πάντα οι καλοί στα χαρτιά. Ο Μάριος ήταν φίλος σου 20 χρόνια και χρησιμοποίησε κάθε μέρα αυτής της φιλίας για να χτίσει το στήσιμό του. Ο Στέλιος δεν ήταν καθαρός άνθρωπος, δεν θα το ισχυριζόταν ούτε ο ίδιος. Αλλά σε έναν χώρο που οι περισσότεροι κοιτάνε μόνο τον εαυτό τους, είδε έναν άνθρωπο που είχε αδικηθεί και αποφάσισε να κάνει κάτι. Δεν εξήγησε ποτέ πώς, δεν καυχήθηκε, απλά το έκανε και το ξέχασε μετά. Αυτό στο τέλος είναι αυτό που χωρίζει τους ανθρώπους. Όχι το παρελθόν τους, όχι τα λάθη τους, αλλά τι επιλέγουν να κάνουν όταν έχουν την ευκαιρία να κάνουν κάτι για κάποιον άλλον.
Και ο Στέλιος το είχε επιλέξει, χωρίς πολλά λόγια. Αν σας αρέσουν οι ιστορίες μας, ακολουθήστε μας στο κανάλι και αφήστε μας ένα σχόλιο. Να έχετε μια καλή μέρα.